Καλώς ορίσατε, είμαι η Μαρία Βάλβη Νομικού από το Θέσεις Real Estate. Η εκπομπή μας Θέσεις και Προθέσεις αρχίζει και έχουμε να μοιραστούμε μαζί σας κάτι διαφορετικό, φίλοι και φίλε της εκπομπής. Εδώ, σε αυτή την εκπομπή, δεν θα δείτε μόνο ακίνητα, θα δείτε ακίνητα που έχουν υπεραξία. Γιατί αυτή η υπεραξία είναι που μετράει στις μέρες μας. Εμείς λοιπόν, με την περιουσία σας να γίνετε υπεραξία, περιουσία με υπεραξία, είμαστε εδώ για να σας δείξουμε πώς σοβαρά, γρήγορα, αποφασιστικά μπορούμε να σας προσφέρουμε ακίνητα που σας ενδιαφέρουν, να έχετε τοποθέτηση χρημάτων με τον καλύτερο ιδανικό τρόπο και επίσης να μας αναθέσετε τα δικά σας ακίνητα. Είμαστε εδώ για εσάς. Πάντα ήταν η φιλοσοφία του γραφείου μας να φερόμαστε στους ανθρώπους γύρω μας όπως θα θέλαμε οι άνθρωποι να φέρονται σε εμάς. Εμείς λοιπόν, σαν πρώτη ευκαιρία να μιλήσουμε για τα ακίνητα που κάτι έχουν να πούν στον κόσμο, αναφερόμαστε σε ένα πολύ όμορφο ακίνητο που είναι το ακίνητο στην πανέμορφη Τίνο. Στην Τίνο μας λοιπόν πηγαίνουμε τώρα και εκεί θα δούμε ένα σπίτι που έχει δημιουργηθεί με πολύ αγάπη, με πολύ μεράκι. Είναι ταλέντο αυτό το σπίτι, είναι ένα σπίτι που πέρα από τείχους έχει ιστορία και αξία. Επίσης έχει πολύ καλές αποδόσεις, γιατί πρέπει να μιλάμε και για αριθμούς πέρα από συναισθήματα. Τι έχει λοιπόν αυτό το σπίτι? Είναι στην καρδιά του λιμανιού της πόλης, του νησιού. Είναι μέσα στον παλμό της ζωής. Από εκεί περνάς για να πας στο καράβι, για να πας στην Παναγία της Τίνου, για να πας να πιεις τον καφέ σου ή να φας ένα ωραίο φαγητό. Είναι με 3 υπνοδωμάτια, έχει πάρα πολύ ωραία ενέργεια το σπίτι και όπως βλέπετε, γιατί φαντάζομαι ότι τώρα βλέπετε κι εσείς, όπως και εγώ, τι όμορφα που πέφτει το ηλιοβασίλεμα και λούζει το σπίτι μέσα από τα πολύ μεγάλα φωτεινά, ολοφώτινα παράθυρά του. Η αισθητική του σπιτιού είναι ξεχωριστή. Είναι ένα σπίτι που μπορεί κάποιος να το πάρει γιατί θέλει να αξιοποιήσει τα χρήματά του, να μην στέκονται στην τράπεζα, αλλά να του δίνει μία κάποια απόδοση. Επίσης είναι ένα σπίτι που αν θέλεις μπορείς να το χρησιμοποιείς το χειμώνα για ηρεμία να μένεις εκεί και το καλοκαίρι να το νοικιάζεις και να σου δίνει ένα πολύ καλό εισόδημα. Έχει πολλές επιλογές. Είναι ένα σπίτι που έχουμε αγαπήσει πολύ και γι' αυτό σας το προτείνουμε. Έχουμε λοιπόν το σπίτι στην Τίνο με τα εξής χαρακτηριστικά συγκεκριμένα. Είναι απόσταση αναπνοής, 3 λεπτά από το λιμάνι. Είναι ο κωδικός του ακινήτου που τώρα σας παρουσιάζουμε στην Τίνο, 8111. Και μπορείτε να καλείτε στο 210-9951-555 στο γραφείο μας για ό,τι εσείς επιπλέον χρειάζεστε να μάθετε για αυτό το ακίνητο. Το ακίνητο είναι στον πρώτο όροφο, όπως σας είπα έχει πολύ μεγάλα παράθυρα, βλέπει το λιμάνι, βλέπει τη θάλασσα, έχει μοναδική αισθητική, έχει φτιαχτεί όλο εκ θεμελίων, δεν χρειάζεται τίποτα άλλο εκτός από τα ρούχα σας. Είναι όλη η επίπλωση μέσα και επίσης είναι 97 τετραγωνικά με 3 άνετα υπνοδωμάτια. Είναι κατασκευή του 1971 και ανακαινίστηκε το 2017 εκ θεμελίων. Αυτό λοιπόν το ακίνητο θεωρούμε ότι αξίζει την προσοχή του κόσμου, αξίζει να το νιώσετε σαν μία επιλογή που έχει νόημα, γιατί ναι, το νησί της Τίνου είναι ένα πολύ όμορφο μέρος, είτε για προορισμό, είτε για προσευχή, είτε για ξεκούραση, είτε για αγάπη, είτε για θάλασσα, είτε για ό,τι όμορφο εσείς νιώθετε και αισθάνεστε. Πάμε λοιπόν να δούμε και κάτι ακόμα. Εμείς εδώ στο μεσητικό γραφείο έχουμε στόχο να σας συστήνουμε σπίτια που δεν είναι απλώς τετραγωνικά. Είναι όνειρο, είναι συναίσθημα, είναι δυνατότητα. Πάμε λοιπόν να δούμε ένα ακίνητο με δυνατότητες. Είναι το ακίνητο με κωδικό
4.222 στον Κολονό, 80.000 και προσφορά για σήμερα, έκπτωση 5.000 ευρώ, στις 75.000 μπορεί να γίνει δικό σας. Τι κερδίζετε? Πάμε να δούμε λοιπόν ποιο είναι το όφελος που έχει αυτό το συγκεκριμένο ακίνητο στον Κολονό. Είναι, αν υποθέσουμε ότι αυτό το ακίνητο σαφέστατα χρειάζεται μία ανακαίνιση, γιατί ήδη η τιμή του είναι πολύ χαμηλά. Είμαστε οι φτηνότεροι στην Ευρώπη, να ξέρετε. Δεν έχουμε ακριβά ακίνητα. Ακόμα προλαβαίνετε να τοποθετήσετε με καλή τιμή και να έχετε κέρδος. Οι ξένοι αγοράζουν. Εσείς? Εμείς λοιπόν με αυτό το ακίνητο έχουμε υπολογίσει ότι αν γενικά όλα του τα έξοδα είναι γύρω στις 100.000, ανακαίνιση, αγορά, μεσητικά, συμβολογραφία, μεταγραφές, όλα ό,τι χρειάζεται για να είναι δικό σας πεντακάθαρο και δικό σας ακίνητο, αυτό λοιπόν το ακίνητο με τις 100.000 μπορεί να νοικιαστεί πανεύκολα 500 ευρώ. Θα μου πεις γιατί 500 και όχι 600. Γιατί εμάς μας αρέσει να έχουμε λογικές τιμές. Αυτό λοιπόν το 500 ευρώ με 100.000 δίνει κάθε χρόνο απόδοση στα χρήματά σας 6%. Ξέρετε τι σημαίνει 6%? Ότι έχετε ένα κεφάλαιο τοποθετήσει σε ένα ακίνητο, δεν πειράζετε το κεφάλαιό σας, ανά πάσα στιγμή το ξαναπουλάτε και σε καλύτερη τιμή, γιατί έχετε κάνει και την ανακαίνιση και έχει υπεραξία πλέον το ακίνητο, το πουλάτε και αυτό το ακίνητο λοιπόν εσάς που δεν θέλετε να το πουλήσετε, αλλά δεν θέλετε να έχετε και 100.000 σκαμμένο στον κήπο σε μια κατσαρόλα φυλαγμένο και να κινδυνεύετε κάποια στιγμή να γίνει ένα τσουνάμι και να φύγει ο κήπος μαζί με την κατσαρόλα και τα 100.000 μέσα. Λέω εγώ τώρα ένα σενάριο. Μη δίνετε και πολύ βάση στα σενάρια. Έτσι λειτουργούμε οι περισσότεροι άνθρωποι και ειδικά άνθρωποι που έχουμε μονοκατοικίες και έναν τρόπο να φυλάξουμε με ιδιαιτερότητα τα χρήματά μας. Εγώ δεν έχω μονοκατοικία. Λοιπόν, αυτό που ήθελα να θυμάστε είναι ότι με το κεφάλαιο σε ένα τοποθετημένο σωστό ακίνητο, με αυτό το κεφάλαιο τοποθετημένο στο ακίνητο το συγκεκριμένο, εσείς έχετε κάθε μήνα 500 ευρώ. Μα θα μου πεις, εντάξει, και αν πρέπει να πληρώσω εφορία, ωραία. Αντί για 12 μήνες από 500, να πούμε ότι και ένας μήνας πάει για τους φόρους. Αν πούμε ότι έχει και κάποια φθορά, πάει κι άλλος ένας μήνας. Από τους 12 μήνες, οι 10 είναι στο παντελόνι, είναι στην τσέπη σας. Οι 10 μήνες είναι δικοί σας. Άρα λοιπόν είναι ένα ακίνητο που δίνει απόδοση μήνα το μήνα, πέρα από τα έξοδα που μπορεί να έχει και μπορεί και να μην έχει. Εγγύηση, γιατί εμείς θα αναλάβουμε να σας φέρουμε το σωστό ενοικιαστή. Τι σημαίνει σωστός ενοικιαστής? Είναι εκείνος που αν χαλάσει το καζανάκι θα το φτιάξει και δεν θα σας πει τίποτα, γιατί εκείνος μένει μέσα. Φροντίζουμε λοιπόν με ενσυναίσθηση να κάνουμε ωραίες επιλογές. Θα σας νοικιάσουμε λοιπόν το ακίνητό σας, θα μείνετε πολύ ευχαριστημένοι, εννοείται, γιατί έτσι πορευόμαστε όλα αυτά τα χρόνια που είμαστε στον κλάδο των μεσαιτικών ακινήτων και με αυτόν τον τρόπο θα ξέρετε ότι έχετε να κάνετε ένα πάρα πολύ ωραίο deal. Αυτά τα deal έχουν αξία. Πάμε λοιπόν και στο επόμενο ακίνητο. Πάμε να δούμε μια άλλη επιλογή, πολύ ατμοσφαιρική, πολύ ιδιαίτερη. Αγαπάμε τα ιδιαίτερα σπίτια. Είναι το σπίτι στην περιοχή της Ραφίνας, παρακαλώ. Από λιμάνι σε λιμάνι σας πάω. Καλοκαίρι βλέπετε. Αυτό λοιπόν το σπίτι στην περιοχή της Ραφίνας είναι το δεύτερο μεγαλύτερο λιμάνι που έχουμε, η Ραφίνα μας, και είναι σε απόσταση αναπνοής από το μαγικό μπλε λιμανάκι. Πωλείται ιδιαιτέρως μοναδικό και ελκυστικό, πωλείται για σας σήμερα στην τιμή των 155.000. Μια πραγματική ευκαιρία για ένα σπίτι δίπλα στη θάλασσα, σε ένα πάρα πολύ όμορφο τοπίο. Και όπως βλέπουμε και από τις εικόνες που το συνοδεύουν, είναι ένα καλοφτιαγμένο και πολύ φροντισμένο σπίτι. Διαθέτει
κλιματιστικό τζάκι, οικιακό εξοπλισμό και επίπλωση, όπως καταλαβαίνετε, πωλείται πλήρως επιπλωμένο, χαρακτηρίζεται από γαλήνη και ευχάριστη αίσθηση νησιού, καθώς βρίσκεται κοντά στη θάλασσα. Το μπαλκόνι στο υπνοδωμάτιο και το σαλόνι προσφέρει μοναδική θέα με το γαλάζιο της θάλασσας να κυριαρχεί, ιδανική τοποθεσία για όσους ταξιδεύουν με πλοία από και προς τα νησιά, μόλις 300 μέτρα από την παραλία. Το λιμάνι απέχει 15 λεπτά και 30 λεπτά με το αυτοκίνητο από το Ελευθέριος Βενιζέλος. Μπορώ να σας μιλάω πάρα πολλές ώρες για τα πλεονεκτήματα που έχει η Ραφίνα, αλλά δεν θα το κάνουμε αυτό. Θα αφήσουμε λοιπόν αυτά τα 3 ακίνητα. Θέλω να σας θυμίσω, το ακίνητο Τίνος είναι το ακίνητο 8111, είναι στην Τίνο μας και μπορείτε να καλείτε στο 9951 555, ούτως ώστε όποιες απορίες επιπλέον χρειαστείτε να μπορέσετε να ενημερωθείτε από την ομάδα μου που είμαστε στο γραφείο και είμαστε όλοι στη διάθεσή σας. Το ακίνητο στον Κολονό, όπως σας είπα, η μεγάλη σούπερ προσφορά για σήμερα ειδικά με τον κωδικό 4222 σας δίνει την καλύτερη δυνατή έκπτωση στην αγορά του από 80.000 75.000 κάτω, ειδικά για σας σήμερα που θα καλέσετε και θα ενδιαφερθείτε για αυτό το ακίνητο. Άμεσα μπορούμε να κάνουμε υπόδειξη, έτοιμα τα χαρτιά του για την πώληση, είναι όλα πλήρως ενημερωμένα. Εδώ θέλω να πω ότι το γραφείο μας έχει εμπειρία, παρέχει τον λογιστή, τον δικηγόρο, τον συμβολιογράφο που μπορεί εσείς να μην έχετε, και μπορείτε να έρθετε σε επικοινωνία μαζί τους και να συνεννοηθείτε για το αν θέλετε να συνεργαστείτε με τους συγκεκριμένους είτε όχι. Δεν είναι υποχρεωτικό, αλλά είμαστε πλήρως καλυμμένοι σε ό,τι χρειάζεστε για να μπορέσει το ακίνητο να μεταβιβαστεί σωστά, on time, και από την επόμενη κιόλας να μπορείτε να το αξιοποιήσετε με τον τρόπο που εσείς επιθυμείτε. Το επόμενο ακίνητο, ο κωδικός του, όπως σας είπα, είναι η Ραφίνα με το 2777 ο κωδικός, και όλα αυτά για όλα αυτά τα ακίνητα μπορείτε πάντα να καλείτε στο 210-9951-555. Εδώ θέλω να σας πω ότι το γραφείο μου απαρτίζεται από πολύ αξιόλογα και αξιόπιστα άτομα με τα οποία μπορείτε να συνεργαστείτε είτε να μας αναθέσετε το δικό σας ακίνητο, όπου και αν βρίσκεται αυτό. Φυσικά αποκλειστικότητα, γιατί μόνο η αποκλειστικότητα σήμερα μπορεί να φέρει αποτέλεσμα. Ξέρετε, όταν ένας μεσίτης έχει ένα ακίνητο και του το εμπιστεύεσαι, τι συμβαίνει? Το παίρνει και το αναδεικνύει με τον καλύτερο δυνατό τρόπο, γιατί ξέρει ότι ο κόπος του δεν θα πάει χαμένος. Θα ασχοληθεί με το ακίνητο, θα μιλήσει για το ακίνητο, θα το προστατέψει το ακίνητο και τι άλλο θα κάνει? Θα το επικοινωνήσει και με όλους τους συναδέλφους του. Άρα με έναν μεσίτη σοβαρό, έμπειρο, ξεκάθαρο θα έχετε να κάνετε, και εκείνος θα έχει να κάνει με όλη την αγορά, είτε είναι οι αγοραστές, είτε είναι οι επενδυτές, είτε είναι οι συνάδελφοι. Αυτό είναι ένα πολύ ωραίο και έξυπνο τρίκ για να μπορείτε να κάνετε ακούραστα αυτό που μπορεί να σας φαίνεται και λίγο βουνό. Μου λέει η Βασούλα: Μαρία, γιατί να αγοράσω το ακίνητο στον Κολονό? Μήπως υπάρχει ένα ακίνητο στη Βουλιαγμένη ή ένα ακίνητο στην Κηφισιά? Σαφώς και υπάρχουν ακίνητα σε όλες τις περιοχές. Αλλά προσέξτε, υπάρχει ένα μεγάλο ατού όταν αγοράζουμε στο κέντρο της Αθήνας. Το κέντρο της Αθήνας, σε όλο το πλανήτη, το κέντρο κάθε πόλης έχει σταθερή αξία. Υπάρχει υπεραξία. Θέλω να θυμάστε ότι το κέντρο ποτέ δεν χάνει τη δύναμή του. Στην αρχή της εποχής που περάσαμε την κρίση με τα ακίνητα, μιλάω τώρα για το 2009, 10, 11, εκείνες τις εποχές οι περιοχές που κάνανε βουτιά ήταν οι περιοχές που σήμερα ανθίζουν. Η νότια, βόρεια, προάστια ήτανε. Το κέντρο όμως κράτησε τις τιμές του.
τουλάχιστον σήμερα μπορούμε να ξέρουμε ότι το κέντρο είναι στο νούμερο 1 ενδιαφέροντος. Ξέρετε, η εταιρεία που κάνει τις ενοικιάσεις με τη μέρα και έχει σε όλο τον κόσμο ακίνητα, ποιο θεωρεί νούμερο 1 περιοχή για την πατρίδα μας, είναι το Γκάζι. Είναι, ποια περιοχή είναι κάτω από την Ακρόπολη, είναι το Κουκάκι. Είναι το Κουκάκι, βέβαια. Λοιπόν, εμείς με αυτές τις περιοχές θεωρούμε ότι φτάνουμε σε ένα όριο και πάμε λίγο πιο εκεί να ανασάνει η περιοχή. Σκεφτείτε τι δώρα έχει να δώσει η Ακαδημία Πλάτωνος, ο Κολωνός, η άνθηση εκεί της περιοχής. Και όσο κατεβαίνουμε προς τα κάτω, για παράδειγμα στο Νιάρχος, στο πάρκο του Νιάρχου, και εκεί υπάρχουν αξιόλογες περιπτώσεις για κάποιον που θέλει να τοποθετήσει τα χρήματά του ασφαλέστατα και από εκεί και πέρα να έχει εισόδημα. Τα χρειάζεται, το πουλάει την επόμενη μέρα, δεν έχει χάσει τίποτα, παίρνει εισόδημα όλο τον καιρό που δεν τα χρειάζεται και την επόμενη μέρα της πώλησής του έχει τα χρήματά του στα χέρια του για να τα αξιοποιήσει με έναν άλλο τρόπο όπως εκείνος επιθυμεί. Όπως εσύ επιθυμείς, όπως σε ενδιαφέρει να είσαι με έναν έξυπνο τρόπο να βάζεις την περιουσία σου να αυγατίζει. Έτσι λένε οι coach των επενδύσεων. Πώς μπορούμε να βάζουμε την περιουσία μας να αυγατίζει? Με έναν πολύ απλό τρόπο. Τοποθετούμε έξυπνες κινήσεις, με έξυπνες κινήσεις τα χρήματά μας και η πιο σίγουρη και έξυπνη κίνηση αυτή την εποχή είναι το ακίνητο. Το ακίνητο στην Ελλάδα είναι ασφαλές, γι' αυτό και βλέπετε από πολλές χώρες να έρχονται και να αγοράζουν ακίνητα. Εμείς στο γραφείο μας έχουμε πελάτες από την Κίνα, από το Λίβανο, από τη Συρία, από Γερμανία, από Αγγλία, από Καναδά. Άρα λοιπόν υπάρχει μεγάλο ενδιαφέρον για ποιον? Για την Ελλάδα, για τη χώρα μας. Η χώρα μας δίνει ασφάλεια. Εάν λοιπόν εμείς αποφασίσουμε ότι το ακίνητό μας χρειάζεται την προστασία και τη φροντίδα, ξέρετε τι πρέπει να κάνετε. 210-99-51-555 και ένας από τους συνεργάτες μας θα είναι εκεί για εσάς. Να ακούσει το θέμα, να συμβουλεύσει κατάλληλα και βεβαίως να σας δώσει και μια εντελώς δωρεάν εκτίμηση του ακινήτου σας. Παντού σε όλη την Ελλάδα. Εδώ λοιπόν κάπου θα ήθελα να σας κλείσω με ένα στίχο από τον Καζαντζάκη, ο οποίος όταν πήγαινε, κάποια στιγμή κοιμήθηκε και είδε στο όνειρό του τον μεγάλο Μιχαηλάντζελο. Λοιπόν, και του λέει, παππού δώσε μου μια συμβουλή. Και του λέει, φτάσε όπου μπορείς παιδί μου. Λέει, όχι παππού, δώσε μου μια πιο μεγάλη συμβουλή. Φτάσε όπου δεν μπορείς παιδί μου. Αυτό λοιπόν είναι για μας το δυνατό σημείο. Να κάνουμε την αξία σας υπεραξία. Να φτάνουμε στο μεγαλύτερο της απόδοσης. Εκεί λοιπόν βρίσκεται το θέσεις και η πρόθεσή σας είναι η δική μας αποστολή. Έχεις πρόθεση να αγοράσεις μια καλή ευκαιρία που υπάρχει ακόμα στις μέρες μας στην ελληνική αγορά. Και λέω υπάρχει ακόμα στις μέρες μας γιατί δεν θα υπάρχει για πολύ. Ακόμα είμαστε οι πιο φτηνοί στην Ευρώπη. Δεν θα είναι πάντα έτσι τα πράγματα. Άρα λοιπόν έχεις πρόθεση να κάνεις μια καλή έξυπνη αγορά. Έλα στο θέσεις και εμείς θα στο υλοποιήσουμε. Έχεις πρόθεση να κάνεις πώληση και να πάρεις την ιδανική για σένα τιμή. Δεν την ορίζεις εσύ, δεν την ορίζω εγώ, την ορίζει η αγορά. Με τον ιδανικό σύμβουλο μπορείς να έχεις αποδεδειγμένα την λογική εκείνη που θα σου φέρει το ιδανικό αποτέλεσμα. Δεν θέλουμε να χαϊδεύουμε αυτιά, θέλουμε να είμαστε χρήσιμοι. Εμείς λοιπόν μπορούμε να βοηθήσουμε σε αυτό που σας ενδιαφέρει και αφορά τα ακίνητα. Και βεβαίως να το συζητήσουμε. Γιατί όχι. Θα ήθελα να σας πω ότι στο γραφείο μας υπάρχουν, πέρα από τα ακίνητα της Αττικής, που είναι γύρω στα 1.600 ακίνητα,
και σε όλη την Ελλάδα. Για παράδειγμα, τώρα έρχεται στο μυαλό μου ένα υπέροχο ακίνητο διπλοκατοικία, χρήζει ανακαίνησης, αλλά είναι σε 7,5 στρέμματα, με αρτισιανό, καθαρό, γάργαρο νερό, πολλά δέντρα και ελιές. Και αυτό το κτήμα, που κάποτε η τιμή του είχε δοθεί στον ιδιοκτήτη στις 500.000, τώρα μπορεί να γίνει δικό σας με 300.000 ευρώ. Αυτό είναι μια μεγάλη ευκαιρία, γιατί βρίσκεται κοντά στο λιμάνι της Πάτρας και έχει πάρα πολύ μεγάλη αξία η περιοχή εκεί. Μπορώ να σας μιλάω πολλές ώρες για τα ακίνητά μας. Μπορούμε να βλέπουμε ακίνητα που έχουν δυναμική για να τα νοικιάζετε και να έχετε εισόδημα, για να τα αγοράσετε και να μένετε. Για παράδειγμα, εδώ θυμάμαι μία περίπτωση, ίσως είναι και το ξεκίνημά μου ως μεσίτης. Τι έκανα λοιπόν, τότε που ήταν η αρχή μου στο χώρο, μία κοπέλα, η οποία ήταν έγκυος, στον 6ο μήνα, 7ο, μου λέει: «Μαρία, χρειάζομαι ένα νέο σπίτι να γεννήσω το παιδί μου και ήδη έχω κουραστεί να ψάχνω». Της λέω: «Μην ανησυχείς, μαζί θα το βρούμε». Εκείνη δεν οδηγούσε, πήγε να την έπαιρνα. Πηγαίναμε λοιπόν για να βρούμε το ιδανικό για εκείνη σπίτι και την είχα γυρίσει. Τότε θυμάμαι, δούλευα την περιοχή της Γλυφάδας. Είχαμε δει όλα τα σπίτια της Γλυφάδας. Το ένα της ξύνιζε, το άλλο της μύριζε, το άλλο δεν της έκανε. Είχε δίκιο. Γιατί ήξερε τι σπίτι θέλει. Ήταν πολύ ξεκάθαρη. Και εγώ το είχα πιάσει. Της είπα λοιπόν, όταν είδα το σπίτι που νόμιζα ότι θα της κάνει: «Πάμε να σου δείξω, Σοφία μου, το ιδανικό για σένα σπίτι. Δεν είναι στην περιοχή που θέλεις, είναι στα Πηγαδάκια. Αλλά εάν δεν σου αρέσει, δεν θα έχεις χάσει τίποτα. Αν όμως σου αρέσει, θα δεις ότι είναι αυτό για σένα». Φτάσαμε λοιπόν στα Πηγαδάκια, γιατί μετά από τόσες υποδείξεις με εμπιστευότανε, ανεβήκαμε πάνω. Φτάσαμε στα Πηγαδάκια, ανεβαίνουμε στο σπίτι και με το που ανοίγω την πόρτα και μπαίνει μέσα, κάνει αυτή την κίνηση. Εδώ θέλω να γεννήσω το παιδί μου. Αυτό ήταν για μένα το μεγαλύτερο δώρο που μπορούσα να πάρω εκείνη τη στιγμή και η καλύτερη μου αμοιβή. Ήταν η χαρά της, που ήμουνα ο άνθρωπος που βοηθούσα για να κάνει αυτή τη χαρά, την υλοποίηση αυτού του ονείρου της. Ήταν ένα σπίτι μαγικό, όμορφο, καθαρή ενέργεια, ωραία διαρρύθμιση, φως, παράθυρα, είχε φιλιστρίνια, μπαίναν από παντού ακτίνες φωτός. Ήταν και πολύ ωραία η στιγμή, η ώρα που μπήκαμε μέσα. Το νίκιασε και ίσως είναι ακόμα εκεί. Αν με ακούει, θα ήθελα πολύ να με πάρει 2-10-99-51-555 να μου πει: «Εγώ είμαι αυτή που μου βρήκε στο σπίτι, γιατί από τότε έχουμε χαθεί». Βέβαια, ξέρω και πού είναι το σπίτι. Οπότε θα μπορούσα να πάω να χτυπήσω. Όχι, είμαστε διακριτικοί μεσίτες, δεν κάνουμε τέτοια πράγματα. Μπορώ λοιπόν να σας πω πολλές ιστορίες για τα βιώματά μας με τους ανθρώπους. Αυτό που έχει για μένα σημασία είναι να ξέρω ότι έρχομαι να σε ακούσω. Λέω πολλές φορές στους συνεργάτες μου, αυτό που χρειάζεται ένας μεσίτης για να έχει επιτυχία είναι να έχει αυτιά τεράστια. Τι θα πει αυτιά τεράστια? Του ελέφαντα και βάλε. Γιατί όταν ακούς, τότε εισπράττεις το δικό του θέλω, το δικό σου θέλω. Με αυτόν τον τρόπο μπαίνω στα παπούτσια σου. Με αυτά τα αυτιά τα τεράστια μπορώ να γίνω εσύ. Και τότε δεν θα σε ταλαιπωρήσω και θα σε πάω αμέσως στο ακίνητο που σε ενδιαφέρει. Εδώ θυμάμαι και άλλη μία περίπτωση. Έχω λοιπόν μία ζήτηση από μία κυρία η οποία θέλει ένα σπίτι έτσι και έτσι και έτσι. Πάω λοιπόν, την παίρνω, κάνω το ραντεβού, της λέω: «Πάμε, έχω το σπίτι που θέλεις ακριβώς». Φτάνουμε στο σπίτι, της το δείχνω, το λέει στον άντρα της, του λέει: «Καλά, είμαι μεσήτρια Αστέρη. Με την πρώτη μου δείξε το σπίτι που θέλω». Και με παίρνει ο άντρας και μου λέει: «Συγγνώμη, μπορούμε να κάνουμε κάτι καλύτερο στα μεσητικά, γιατί δεν σε κουράσαμε?» Και του λέω: «Συγγνώμη, δεν με κουράσατε, αλλά ούτε εγώ σας κούρασα, γιατί εγώ δεν είμαι ταξιδιωτικό γραφείο για να σας πηγαίνω από ακίνητο σε ακίνητο. Σας βρήκα το ιδανικό για σας χωρίς κούραση. Γι' αυτό και θα μου δώσετε και παραπάνω μεσητική αμοιβή». Πλάκα κάνω. Η μεσητική αμοιβή δεν διαπραγματεύεται, είναι αυτή που είναι. Δεν είναι εύκολο επάγγελμα.
Αγαπώ όμως τη δουλειά μου και αυτό φαίνεται και το εισπράττει ο πελάτης μου. Επίσης θα ήθελα να πω ότι σε αυτή την εποχή, αν σκέφτεται κάποιος να ασχοληθεί με το real estate, ας με πάρει ένα τηλέφωνο. 210-99-51-555, Μαρία Βάλβη Νομικού, Σαντορινιός ο μπαμπάς, Κρητικιά η μαμά. Και εκεί μπορώ να σας εξηγήσω με ποιο τρόπο μπορούμε να έχουμε μια συνεργασία, ίσως και ένα υποκατάστημα. Σε αυτή την περίπτωση λοιπόν που κάποιος ενδιαφερθεί να πουλήσει το ακίνητό του, καλεί 210-99-51-555 και επίσης θέλω να ξέρετε ότι τα ακίνητα για τα οποία σήμερα σας έκανα παρουσίαση είναι πραγματικά εξαιρετικές περιπτώσεις και τα τρία. Είναι η Τίνος με 8111 κωδικό, είναι ο Κολονός με 4222 κωδικό και είναι και η Ραφίνα με 2777 κωδικό. Νομίζω ότι ό,τι και να διαλέξετε, εγώ θα διάλεγα Κολονό. Σας το λέω γιατί είναι εγγυημένη τοποθέτηση χρημάτων εκ του ασφαλούς. Έχουμε ζήτηση για το ακίνητο του Κολονού. Έχουμε και την έκπτωση σήμερα. Πιστεύω ότι στα επόμενα λεπτά θα έχει ολοκληρωθεί. Σας ευχαριστώ για αυτή την αγκαλιά, για αυτό το πολύ ωραίο παιχνίδι που κάναμε και σήμερα, γιατί ξέρετε κάτι, η ζωή είναι παιχνίδι και δεν χρειάζεται να την παίρνουμε πολύ στα σοβαρά, ούτε χρειάζεται να τσιμπάμε. Είμαστε χαρούμενοι και αισιόδοξοι ανά στιγμή, γιατί τι είναι η ζωή? Στιγμές. Ευχαριστώ για το μοίρασμα.